Απόψε το βράδυ στο Survivor η ένταση ανεβαίνει επικίνδυνα. 3 υποψήφοι με διαφορετικές πορείες μέσα στο παιχνίδι: ο Δημήτρης Θεοδωρόπουλος, η Βασιλική Μούντι και η Δήμητρα Λιάγκα. Η Βασιλική και η Δήμητρα έχουν ήδη βιώσει την πίεση της υποψηφιότητας. Έχουν περάσει από την κρίση του κοινού και έχουν καταφέρει να παραμείνουν, αποδεικνύοντας ότι διαθέτουν αντοχή, όχι μόνο αγωνιστική αλλά και ψυχολογική. Για τον Δημήτρη Θεοδωρόπουλο όμως όλα είναι διαφορετικά, καθώς βρίσκεται για πρώτη φορά σε αυτή τη θέση. Ο δημοσιογράφος του Μέγκα καλείται να αντιμετωπίσει την πιο σκληρή δοκιμασία του παιχνιδιού, τη μονομαχία αποχώρησης. Την ίδια στιγμή έξω από το νησί τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης έχουν ήδη αρχίσει να διαμορφώνουν κλίμα. Η Βασιλική Μούντι παραμένει ένα από τα πιο πολύ συζητημένα πρόσωπα, με το πάθος και την ένταση της προσωπικότητάς της να κρατούν το ενδιαφέρον του κοινού ζωντανό. Παράλληλα το αφήγημα γύρω από τη σχέση της με τον Σπύρο Μαρτίκα εξακολουθεί να τροφοδοτεί συζητήσεις. Η Δήμητρα Λιάγκα εμφανίζεται με μια πιο σταθερή εικόνα, συγκεντρώνοντας ισορροπημένες αντιδράσεις και σχόλια που εστιάζουν στην ψυχραιμία και τη στρατηγική της στάση. Ο Δημήτρης Θεοδωρόπουλος από την άλλη δείχνει να βρίσκεται στο επίκεντρο πιο αυστηρής κριτικής, με τη δημόσια συζήτηση να παρουσιάζει μεγαλύτερη δόση αμφισβήτησης. Σύμφωνα με την αγωνιστική εικόνα, ο Δημήτρης Θεοδωρόπουλος φαίνεται να εμφανίζει καλύτερη συνολική απόδοση σε αγωνίσματα στόχου. Αν η Βασιλική Μούντι εξαιρεθεί από το κοινό, τότε όλα δείχνουν πως οδηγούμαστε σε μια μονομαχία ανάμεσα στη Δήμητρα Λιάγκα και τον Δημήτρη Θεοδωρόπουλο. Μια αναμέτρηση όπου η εμπειρία της πίεσης συγκρούεται με την αγωνιστική σταθερότητα. Σε μια τέτοια εξέλιξη, δεν αποκλείεται ο Δημήτρης Θεοδωρόπουλος, παρά την πρώτη του μονομαχία, να έχει το αγωνιστικό προβάδισμα για να παραμείνει στο παιχνίδι. Έτσι ρωτήσαμε και τον GPT, και μας έδωσε ακόμη ένα πιθανό σενάριο το οποίο με βρίσκει σύμφωνο σαν εκτίμηση. Τα δεδομένα λοιπόν που μας έδωσε, δίνουν μια γυναικεία μονομαχία σήμερα το βράδυ σαν εκτίμηση και μόνο. Τώρα το οποία θα αποχωρήσει, όλα θα εξαρτηθούν στην τελική συγκέντρωση των παικτών. Τέλος, για κάποιο λόγο και για την ανατροπή της κατάστασης στις ομάδες, θα ήθελα να δούμε ένα αποχωρεί κόκκινο χρώμα, βάζοντας φωτιά στην συνέχεια του παιχνιδιού. Εσείς τι γνώμη έχετε?